Πάμε το δίσκο 2. Δώσ' του λίγο. Δώσ' του. Δώσ' του. Όπα. Όπως είσαι, εκεί πάμε λίγο πίσω. Όπως είσαι. Όπως είσαι. Όπως είσαι. Πάμε. Ίσιοσε τιμόνι. Εκεί πάμε λίγο πίσω. Πάρε αριστερά τώρα. Πάμε αριστερά. Αριστερά το τιμόνι. Πάμε. Ίσιοσε. Χαίρεστε. Δεν έδωσες. Θα βγαίνες. Όπως είσαι. Πάμε λίγο πίσω. Θες να το προσπαθήσεις πάλι? Πάμε πίσω. Όπως είσαι. Πάμε. Πίσω έπρεπε να πας. Αριστερά το τιμόνι. Πάμε πίσω. Πάμε. Άφηνε το. Είναι και τα λάστιχα, Όχι, ήθελα από πιο πριν, από πιο πίσω φόρα. Πάμε αριστερά. Να κάτσεις στο λάκκο πάλι. Εντάξει, μπροστά δεν έχει θέμα. Πουθενά δεν έχει. Τουρίστ. Πάμε αριστερά. Πάμε. Ωραία. Εκεί ίσιοσε και πάμε πίσω. Πάρε δεξιά λίγο τιμόνι, δεξιά. Εκεί, πάμε πίσω. Ήθελε από πιο πίσω προς το λίγο. Ωραία, να ξεκινήσεις και να ανέβεις. Πάμε. Δεξιά, δεξιά. Εκεί, πάμε. Δεξιά. Καλά δεν είναι εδώ να ξεκινήσω. Εδώ ανέβηκα του κατσαμιά. Δεν το πειράζει καθόλου. Πάμε πίσω. Κι άλλο. Πάλι το εμπόδιο. Και εκεί που έκανες το λάθος και δεν πάτησες το τεστ, δεν μπορείς να πάρεις. Ρίξα μια ματιά. Καλά ρε θες εδώ. Πάλι όμορφα, ωραία μαλακά θα ανέβεις και απλά εκεί θα πας. Πάμε να δώσω περισσότερο. Πάμε. Αριστερά τιμόνι. Πάμε, δώσε. Άψογος.